Στο επιμελητήριο Τρικάλων έσπευσαν προκειμένου να ενημερωθούν για τις δυνατότητες χρηματοδότησης μέσα από δράσεις και προγράμματα που αφορούν την επιχειρηματικότητα ή τρικαλινοί επιχειρηματίες. Στα Τρίκαλα, για να τους ενημερώσει, βρέθηκε ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της ΕΤΕΑΝ, κ. Γιώργος Γεροντούκος. Πρόκειται για χρηματοπιστωτικό φορέα του ευρύτερου δημόσιου τομέα. Η επιχειρηματικότητα είναι μια πολύ ευρεία έννοια που περιλαμβάνει την προδιάθεση για ανάπτυξη μιας επιχειρηματικής δράσης, η οποία κατά τεκμήριο ενσωματώνει καινοτομία, εξωστρέφεια, υψηλή τεχνογνωσία, προοπτικές αύξησης απασχόλησης, έχει δηλαδή συστατικά ικανά να δημιουργήσουν προστιθέμενη αξία. Μπορεί επίσης στην έννοια της επιχειρηματικότητας να περιλαμβάνεται η υλοποίηση μιας επιχειρηματικής ιδέας που έχει κάποια από τα ανωτέρω χαρακτηριστικά. Και αν η υλοποίηση αυτή ξεπερνά τα 3,5 έτη, λέμε ότι τη λέμε καθιερωμένη επιχειρηματικότητα. Για την δύσκολη κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στον επιχειρηματικό τομέα, μίλησε ο Περιφερειάρχης της Θεσσαλίας, Κώστας Αγοραστός. Βέβαια και να έχουν γίνει βήματα, και με το πρόγραμμα μικρομεσαίων επιχειρήσεων και με τον πρόεδρο πέρα, κάνει τόσο μεγάλη μάχη και απεμπλακήκαμε τις τράπεζες και ο χρηματοδοτικό λογαριασμό είναι τελείως διαφορετικό, δεν χρειάζεται κινητικέ, δεν χρειάζεται ίδια συμμετοχή, παρά μόνο αυτοί που μπορούν οι ικανοί να προχωρήσουν. Για υγιείς επιχειρήσεις μιλάμε. Δεν μιλάμε για αρπαστές, ούτε για. Δεν θα τελειώσει το μήκο του παρελθόν ή έχουν μειωθεί πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι καλά. Πετύχαμε. Τώρα από εκεί και πέρα έχουν αναλάβει θέσεις που ήμασταν την Τρίτη στην Αθήνα, που ήταν μια σύσκεψη, λέω γρήγορα και καθαρά. Γιατί πέσαμε σε έναν προϋπολογισμό 100 φορές πάνω από την θέση της επιχείρησης.